Σάμος, το νησί του Πυθαγόρα. Φέρει το όνομά της από το γιο του Αγκαίου, Σάμο, ή από τη φοινική γλώσσα όπου Σάμα δηλώνει τόπο με ψηλά βουνά. Η αρχαία Σάμος κατελάμβανε τη θέση της σημερινής πόλης του Πυθαγορείου. Στην πιο μεγάλη ακμή της, η Σάμος φτάνει τον 6ο π.Χ. αιώνα υπό την ηγεσία του τυράννου Πολυκράτη. Μεγάλες μορφές του πνεύματος και της τέχνης αυτόν τον αιώνα είναι ο μαθηματικός και φιλόσοφος Πυθαγόρας και οι αρχιτέκτονες του Ηρέου και πρωτοπόροι της Γλυπτικής, Ρίκος και Θεόδωρος. 4 είναι τα πιο εντυπωσιακά έργα κατά τον αιώνα της ακμής της Σάμου. Τα πολυκράτια τείχη που προστάτευαν την αρχαία πόλη της Σάμου, το ευπαλίνιο όριγμα, μία σύραγγα μήκους 1036 μέτρων, που κατασκευάστηκε για την υδροδότηση της πόλης από τον μεγαρίτη αρχιτέκτονα Ευπαλίνο και προκαλεί τον θαυμασμό μέχρι και σήμερα λόγω της ακρίβειας της διάνοιξής της. Το λιμάνι της πόλης, γνωστό στην αρχαιότητα ως χώμα εν θαλάσσι, ένας μόλος μήκους 360 μέτρων, πάνω στον οποίο θεμελιώθηκε το σημερινό λιμάνι του Πυθαγορείου, ο ναός της Σύρας, ο μεγαλύτερος δείπτερος ναός με 155 κύονες, όπου σήμερα σώζεται μόνο ένας. Ο σημερινός οικισμός αποτελεί δημοφιλή τουριστικό προορισμό. Η περιοχή του λιμένος, η πλατεία Ειρήνης, ο εμπορικός δρόμος Λικούργου Λογοθέτη, τα γραφικά στενάκια των οδών Μιχαήλ Αριστάρχου και Πυθαγόρα, λόγω του ιδιαιτέρου αρχιτεκτονικού τους χαρακτήρα, προστατεύονται από το Υπουργείο Πολιτισμού ως ιστορικός τόπος και τόπος ιδιαιτέρου φυσικού κάλους. Στις αρχές του 19ου αιώνα και ως το 1955, το Πυθαγόριο ονομαζόταν Τηγάνι. Τα σπίτια του οικισμού ήταν κυρίως ισόγεια με ελάχιστα διόροφα στην προκυμαία του λιμανιού και στην κεντρική οδό Λικούργου Λογοθέτη. Ήταν κατασκευασμένα με πέτρες και κεραμοσκεπή. Μεγάλα κτίρια στον οικισμό δεν υπήρχαν, εκτός από τον Κυλινδρόμηλο, το ελαιοτριβείο του Επαμεινώντα Σολούνια, που λειτουργήσε από τα τέλη του 19ου αιώνα και σώζεται έως και σήμερα. Μετά το 1890, ο οικισμός άρχισε να αναπτύσσεται πληθυσμιακά και οικοδομικά. Στους βραχίονες του λιμανιού οργανώθηκαν τα ναυπηγεία. Την περίοδο εκείνη, η εμπορική, αλλιευτική και ψυχαγωγική κίνηση του οικισμού γνώρισαν σημαντική ανάπτυξη και κατασκευάστηκαν σπίτια, εργαστήρια και καταστήματα. Επίκεντρο της οικονομικής και κοινωνικής ζωής του Τηγανιού, όπως και σήμερα, αποτελούσε το λιμάνι. Η μαζική άφιξη των προσφύγων από τα παράλια της Μικράς Ασίας δημιούργησε νέες γειτονιές, όπως τα Μπιμπέικα και τη συνοικία του Τενεκέ Μαχαλά μέσα και γύρω από το βυζαντινό τείχος στο λόφο του κάστρου. Στις 17 Νοεμβρίου του 1943, ο βομβαρδισμός των Γερμανών κατέστρεψε ένα μεγάλο μέρος του οικισμού, όπου σημαντικός αριθμός κτηρίων ανακατασκευάστηκε, διαμορφώνοντας τη σημερινή εικόνα του Πυθαγορείου. Πρωτεύουσα του νησιού της Σάμου αποτελεί το Βαθύ, που άρχισε να αναπτύσσεται στις αρχές του 19ου αιώνα ως επίνιο του Άνω Βαθέως. Το 1854, την περίοδο της ηγεμονίας της Σάμου, το Βαθύ ανακηρύσσεται σε πρωτεύουσα του νησιού και σε λιγότερο από έναν αιώνα εξελίχθηκε σε μια ακμάζουσα αστική πόλη με επιβλητικά δημόσια κτίρια όπως το Βουλευτήριο, το σημερινό Δημαρχείο, το Αρχαιοφυλάκιο, όπου σήμερα στεγάζεται το Αρχαιολογικό Μουσείο, τα δικαστήρια, εκκλησίες, σχολεία και η πλατεία Πυθαγόρα. Η πόλη, από τα τέλη του 19ου αιώνα έως και την περίοδο του Μεσοπολέμου,
άκμασε βασίζοντας την οικονομία της κυρίως στην παραγωγή, μεταποίηση και εμπορία καπνού. Την ίδια περίοδο, στη βορειοδυτική πλευρά του νησιού, μεγάλη ακμή γνωρίζει και ο οικισμός του Καρλοβάσου, που σήμερα αποτελεί την δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Σάμου. Η ανάπτυξη της βυρσοδεψίας στο Καρλόβασι υπήρξε καθοριστική για την οικονομική, πολιτιστική και κοινωνική διαμόρφωση του τόπου. Το Καρλόβασι θα μετατραπεί από κεφαλοχώρη σε μία ακμάζουσα εμπορική πόλη, ικανή να καθορίζει ακόμα και την τύχη των εκάστοτε ηγεμόνων στην περίοδο της ηγεμονίας της Σάμου. Το παλιό Καρλόβασι είναι χτισμένο πάνω σε βουνό και οι δύο γειτονιές του, η Ακαμάτρα και ο Γαλατάς, χωρίζονται από έναν χήμαρο. Η θέση του δεν είναι ορατή από τη θάλασσα και επιλέχθηκε για προστασία από την πειρατεία. Τα παλαιότερα σπίτια του οικισμού ακολουθούν τα παραδοσιακά αρχιτεκτονικά πρότυπα των οικισμών της Σάμου, με λιθόκτη στο ισόγειο και ξύλινο σαχνησί στον όροφο. Οι κάτοικοι του παλαιού οικισμού σταδιακά άρχισαν να κατεβαίνουν προς το μεσαίο Καρλόβασι, το οποίο μετατράπηκε σε ένα νέο συνοικισμό με παραδοσιακές κατοικίες αντίστοιχης αρχιτεκτονικής με αυτές του παλαιού οικισμού. Τα βυρσοδεψία στο Καρλόβασι αναπτύσσονται κατά μήκος της παραλιακής ζώνης στην περιοχή της Ρίβας ή του Όρμου. Η εγκύτητα με τη θάλασσα ήταν ζωτικής σημασίας για την περάτωση των διαδικασιών επεξεργασίας των δερμάτων. Μεγάλες βιομηχανικές μονάδες, όπως αυτή του Νικολάου, του Ταλαμπέκου, που σήμερα φιλοξενεί το Μουσείο Βυρσοδεψίας, απασχολούν χιλιάδες εργάτες εξάγοντας δέρματα. Στην περιοχή του Όρμου ανοίγουν υποκαταστήματα της Εθνικής και της Εμπορικής Τράπεζας και στον δρόμο που συνδέει τον Όρμο με το νέο Καρλόβασι κατασκευάζουν τις μεγαλοπρεπείς κατοικίες τους οι πλούσιοι βιομήχανοι. Χάρη στην ανάπτυξη της βυρσοδεψίας, το Καρλόβασι στις αρχές του 20ου αιώνα διαθέτει ένα σύγχρονο λιμάνι καθώς και το υπήλατο τραμ με εμπορική και επιβατική γραμμή. Στο λιμάνι ξεχωρίζει το κτίριο του Τελωνείου, ενώ σημαντικά για την εποχή τους είναι τα δύο ξενοδοχεία της πόλης, Ακτέων και Σάμιον Πάλας. Ο πλούτος που προέκυψε άρχισε να αντανακλάται στην αρχιτεκτονική των κτιρίων του οικισμού. Οι παλαιότερες κατοικίες ακολουθούν παραδοσιακά αρχιτεκτονικά πρότυπα, ενώ σταδιακά ενσωματώνονται νεοκλασικά στοιχεία και στοιχεία εκλεκτικισμού, κυρίως στις αστικές κατοικίες. Η νέα αστική τάξη που διαμορφώθηκε ανέλαβε την ανοικοδόμηση σημαντικών δημόσιων κτηρίων, όπως το νέο κτίριο της Πορφυριάδας Σχολής και το Χατζηγιάννιο Παρθεναγωγείο. Την ίδια περίοδο κατασκευάζεται το ηγεμονικό μέγαρο, το Δημοτικό Φαρμακείο, που σήμερα στεγάζεται το Λαογραφικό Μουσείο, και αρχίζει να λειτουργεί η Εμπορική Σχολή, ενώ ανοικοδομούνται και μεγαλοπρεπείς ναοί. Τον Οκτώβριο του 2020, το νησί της Σάμου χτυπήθηκε από έναν καταστροφικό σεισμό. Το Καρλόβασι δέχτηκε μεγάλο πλήγμα εμφανές στο αστικό τοπίο, ιδιαίτερα στην περιοχή των Βυρσοδεψίων, καθώς και στους εμβληματικούς ναούς. Η Σάμος, το ξεχωριστό αυτό νησί με την μακραίων ιστορία της, σας περιμένει να ανακαλύψετε τη νεότερη αρχιτεκτονική της κληρονομιά μέσα από τα αξιόλογα κτίρια της. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.